Ξακουσμένη σε γη και σ' ουρανών, εγώ είμαι η Κύπρη. Κι όσοι ζουνε χεράμενοι τον ήλιο, ανάμεσα στον πόντο και στα πέρατα του Ατλαντικού, τη δύναμή μου αν σέβονται τους διαφεντεύω. Κι όσοι πάλι κάνουν πως δεν με λογαριάζουν τους τσακίζω. Το συνηθάει και των θεών το γένος να χαίρεται άμα το τιμούν οι ανθρώποι. Κι ότι λέω την αλήθεια τώρα μέσος θα αποδείξω. Του Θησέα τα γόρι, της Αμαζόνας Φύτρο, αναθρεφτός στο Αγνουπιθέα, ο υπόλυτος, μόναχα ετούτος μέσα σ' όλη την τριζίνα, λέει πως είμαι η κατώτερη θεά και αρνιέται ζευγαρώματα και γάμο. Μα του φίβου την αδερφή την Άρτεμη του Δία τη θυγατέρα την τιμάει και τη λογιάζει πρώτη. Και στα πράσινα δάση την Παρθένα συντροφεύει με τα γρήγορα λαγωνικά, αφανίζοντας αγρίμια. Και έχει μαζί τις φιλίες περισσότερες από τις εθνητούς συνεδοσμένο. Και δεν ζηλεύω, δεν υπάρχει φόβος, μα για τις προσβολές της τώρα θα μιλήσω. Όταν κάποτε ήρθε Τριζίνα στην Αττική Νονιός να παραστεί στη Σελευσίνα στα ιερά μυστήρια και να κατοικηθεί, μόλις τον είδεν η φέδρα του πατέρα του η γυναίκα η έρχοντογεννημένη, άναψεν όλη να πακράταγον έρωτα, όπως το θέλα. Και όταν φευγάτος από την Αθήνα μαζί με τη γυναίκα του Θησέας άραξε εδώ, να εξαγνιστεί από το κρίμα του φόνου των Παλαντιδών, να κάνει ενός χρόνου αυτοθέλητη εξορία. Από τότε η φέδρα μαραζώνει και πληγωμένη από τις αγίτες του έρωτα, φογγάει και δεν μιλάει και από τους δικούς της κανείς δεν ξέρει τον καημό της. Μα όμως έτσι δεν θα τελειώσει τούτη αγάπη, θα φανερώσω εγώ το μυστικό στο Θησέα να το μάθει, τότε εκείνος θα σκοτώσει το γιο του που μοχθρεύεται με τον ευκόν τη δύναμη που του δώκε χάρισμα ο θαλασσόθεος Ποσειδώνας. Κι η φέδρα αν σώσει την τιμή της όμως θα χαθεί κι ο χαμός της δεν με νοιάζει, δεν θα τη λυπηθώ, φτάνει να πάρω τους οχθρούς μου δικαιωμό περίσω που να χαρεί η ψυχή μου. Να τον, βλέπω τον υπόλοιπον άρχεται από το δάσος, δούλοι πολλοί ακολουθάνε κατά πόδι, τραγουδώντας υμνητικά τραγούδια για την Άρτεμη. Δεν το ξέρει ο δόλιος πως άνοιξαν γι' αυτόν οι πίες του Άδη και πως τον ήλιο βλέπει για στερνή φορά. Δέσποινα μας Πανσεβάσια και γέννημα του Δία και ρεοτέρε θυγατέρα της λιτός Άρτεμη Θεία. Κάτοικια σου το παλάτι, το πολύ χρυσό του Δία, έρευση πανών για πρώτα πόδες τις Ολύμπιες και σαν πάντατες θεές. Τούτο τ' Στεφάνι να σου το χαρίσω. Από λιβάδι σου το φέρνω απάτητο. Όπου μήτε βοσκός τολμάει να βόσκει τα ζωντανά του, μήτε και δρεπάνι τα αγγίζει. Μόνο η μέλισσα την άνοιξη το χαίρεται. Και το ποτίζει εδώ με κρύα νερά τρεχούμενα. Για εκείνους που έχουνε φυσικά την προνημάδα για κάθε πράμα. Κι όχι μαθεμένοι. Αυτοί μονάχα ανθολογούν εκεί. Και στους κακούς αυτόν εμποδισμένο. Αγαπημένη δέσποινα κυρά μου, δέξω από χέρι ευλαβικό τούτο το στόλισμα για τα χρυσά μαλλιά σου. Από όλους τους θνητούς, εγώ μονάχα έχω τη χάρη να σε συντροφεύω, να σου μιλάω, να ακούγω τη φωνή σου, χωρίς την όψη σου να βλέπω.
Ας ήταν ατέλειον η ζωή μου όπως την άρχισα. Άρχοντα, δεν σε λέω αφέντη, μόνο τους θεούς να καλούμε αφέντες πρέπει. Δέχεσαι να σου πω μιαν ίσα γνώμη. Και βέβαια, αλλιώς δεν θα ήμουν γνωστικός. Ξέρεις τι συνηθάνε οι άνθρωποι? Δεν ξέρω. Τι μου κάνεις τέτοιο ερώτημα? Μισούν το φανταγμένο και ακατάδευτο. Σωστά. Ποιος συμπαθεί το φανταγμένο? Και οι καλομίλητοι άνθρωποι αγαπιούνται. Και βέβαια, μέγα κέρδος, λίγος κόπος. Λες να έχουν και οι θεοί τον ίδιο νόμο. Αν και σε εμάς των θεών κρατούν οι νόμοι. Πώς τότε δεν τιμάς μια θεά σεβάσμια? Πιάνε. Κοίτα μη σου λατέψει γλώσσα. Την Κύπρη, στον πυλώνα σου στημένη. Είμαι αγνός. Χαιρετώ την απαλάργα. Μεγάλη θεά και πολυδοξασμένη. Δεν θέλω νυχτολάτρευτους θεούς. Πρέπει να τους τιμάμε τέκνο μου όλους. Άλλος άλλον θνητό η Θεό αγαπάει. Άμποτε να ευτυχείς και να γνωστεύεις. Εμπρός, ακολουθεί μου. Πάτε μέσα στο παλάτι, φροντίστε για φαγή. Καλοδεχούμενο είναι το τραπέζι ύστερα από το κυνήγι. Και κατόπιν ξυστρίστε τα λογάμ να τα ζέψω σαν αποφάγω για να τα γυμνάσω. Και την Κύπρη σου εγώ σου τη χαρίζω. Δεν θα συνεριστούμε εμείς τους νέους. Ασαδούλη με γλώσσα κρατημένη. Πάντα θα προσευχόμαστε Αφροδίτη αφέντρα μας στα γάλματά σου. Κι όποιος άγουρος με τα πόκοτα μυαλά του μιλάει τα νέμου, μην ακούς. Οι αθάνατοι σοφότεροι λογιούνται από τους θνητούς. Μαύρη συννεφιά τη σκεπάζει τα μάτια. Λαχταρά η ψυχή μου να μάθει ποιος ο λόγος που αχάμνη είναι τόσο. Ανθρώπινα πάθη και πίκρες. Τι να κάνω και τι να μην κάνω. Να το φως και καθάριος αέρας. Δεν σου αρέσουν τα ποετιστικά σου κι άλλο κάτι υποθείς που σου λείπει. Καλό εγώ να ήμουν άρρωστη και όχι θεραπεύτωρα αλλονό να υποφέρω. Το κακό της αρρώστιας βαστιέται, μα χειρότερο τ' άλλο. Πληγώνει την ψυχή και το σώμα κουράζει.
Όλη η ζήση του ανθρώπου τη ράγνια και δεν έχουνε τέλος οι πίκρες. Αν υπάρχει καλύτερο κάτι μας το κρύβουνε σκότεινα νέφη. Και με πάθος πολύ λαχταρούμε ότι λάμπει στη γη στην απάνω. Τι δεν ξέρουμε κάτω από το χώμα αν υπάρχει άλλη ζήση. Κανείς δεν τη γνώρισε. Κι έτσι με κούφια παραμύθια πορεύεται ο κόσμος. Το κορμί μου κρατάτε. Και απάνω το κεφάλι μου ορθώστε γυναίκες. Μου κοπήκαν οι αρμοί των μελών μου. Τα χιτά μου βραχιόνια βαστάτε. Το κεφάλι βαραίνει μου η βόλια. Λυσπετίνε. Και απλώστε στους ώμους τα μαλλιά μου. Θάρρος και μην κολουριάσεις το κορμί σου ασυγκράτητα. Θέλουν ησυχία, απομονή τα άλλα στέματα. Έτσι το έχει γραμμένο η μοίρα των θνητών να υποφέρω. Πως θα ήθελα να πίνα λίχοντρο στον έβη καθάρια από βύση. Και στη ρίζα μιας λεύκας γερμένης σε λιβάδι καιρό να ησυχάσω. Μη λες τέτοια λόγια τρελά προς τον κόσμο. Σε βουνό και σε δάσο ολοπεύκανα με πάτε. Όπου τρέχουν ακράτητες λαγωνίκες και αρπάζουν ελάφια παρδαλά. Πώς θέλει να φταράω κι εγώ τα σκυλιά να φουγιάξω. Κολλητά στα ξανθά μου με νύντια κοφτερό να ζυγιάσω κοντάρι. Να πετύχω τα γρήπα. Τι τρέλα και η ψυχή σου κυρία ονειρεύεται. Και ποθείς βρυσομάνας κρυονέρη. Στη μλέγια του βουνού εδώ κοντά στο παλάτι τρεχούμενα πλήθος τα νερά και μπορείς να χορτάς. Στέλνει τα φέντρα της λίμνης. Παπαλόγων τρεχάματα σχέτε. Να μπορούσα να πάγαινα εκεί. Να δαμάζω πουλάρια βενέτικα. Τι λόγια τρελά ξεστομίζεις. Μια κυνήγια ζητάς στο βουνό, μια πουλάρια να τρέχει στην άμμο. Μόναχα κάποιος μάντης θα μπορούσε να βρει ποιος Θεός σου ταράζει τα φρένα. Η δύστιχη εγώ την αμάρτησα και από τον ίσιο το δρόμο ξεβγήκα. Ποια κατάρα θεϊκή με παιδεύει. Παλιά μου η βαριά μου. Σκέπασέ μου το πρόσωπο νένα, γιατί μπρέκομαι κι όσα ξεστάμισα. Ρίξε μου το, με πήρε το κλάμα, κι όπως στρέψω να δω το κοινή. Φοβερό να ξανάρθει στα σύγκαλα, μα χειρότερο η τρέλα. Ο κάλιο να πεθαίνεις, χωρίς να το νιώθεις. Οι δεσμοί των ανθρώπων δεν πρέπει να ριζώνουν βαθιά στην καρδιά τους. Ευκολόλυτοι να είναι. Όπως θέλεις. Μια τους φύγεις και μια τους χαλάς. Είναι αβάσταγο βάρος η μια σου η ψυχή να υποφέρει για δυο. Όπως τώρα εγώ τυραννιέμαι. Καθώς λένε οι περίσσιες αγάπες, πιο πολύ μας ζημιώνουν παρά μας φελάνε. Εγώ προτιμώ το σωστό και το μέτριο. Παρά τα άμετρο. Νένα, της βασίλισσας βλέπουμε κι εμείς τα κακοπάθια. Μα τι λογής αρρώστια την εδέρνει. Από σένα ζητάμε να το μάθουμε. Όσες φορές τη ρώτησα δεν λέει. Μη δε και πως η αρρώστια της προτάξει. Τα ίδια ρωτάς. Αυτή η μιλιά δεν βγάζει. Πως έρεψε και χάλασε και λίχνεψε. Σόι. Τρίτη μέρα που δεν τρώει. Από τρέλα ή το θέλει να πεθάνει. Να πεθάνει. Δεν τρώει για να γλιτώσει. Αμάζω πως θα έχει το Θησέα. Τα κρύβει. Του λέει δεν έχω τίποτα. Και αυτός δεν βλέπει το κακό της χάρη. Δεν είναι εδώ στη χώρα. Πάει ταξίδι. Εσύ δεν τη στενεύεις με όποιον τρόπο να μάθεις γιατί σάλεψαν ο νους της. Τι δεν έχω κάνει. Μα του κακού. Έλα να ξεχάσουμε όσα έχουμε υπομένως τώρα. Ησύχασε. Μη ζαρώνεις τα φρύδια, άλλαξε τρόπο. Κι εγώ με το γλυκό θα σου μιλήσω. Αν πάσχεις από αρρώστια που δεν λέγεται μπροστά στους άντρες, μοναχά γυναίκες είμαστε εδώ, μπορούμε να βοηθήσουμε. Αλλά αν μπορούν να την ακούσουν άντρες, πες την για να καλέσουμε γιατρούς. Λοιπόν, σιωπάς και πάλι. Μα δεν πρέπει. Ή μάλωσέ με αν δεν μιλάω σωστά, ή κάνε κόρη μου αυτό που σου ορμηνεύω. Πες κάτι. Κοίταξέ με. Γυναίκες χανομάδικα τα λόγια μας και τίποτα δεν κάνουμε σαν πρώτα. Τότε δεν άκουε τίποτα. Και τώρα ό,τι να λέμε απάντηση δεν δίνει. Αλλά μάθε. Και πιότερο από θάλασσα γριεμένη φουρτούνιασε. Αν πεθάνεις θα προδώσεις τα αγαπητά παιδιά σου. Δεν θα πάρουν από το γονιό του σκληρά. Ναι, μα την καβαλάρισα μαζόνα από των παιδιών σου. Νόθο αφέντη γέννησε και όμως περνάει για γνήσιος. Ξέρεις ποιον σου λέγω, τον Υπόλοιπο. Παλιά μου! Πήγε το Θεό! Μην ξαναπείς το όνομα του τον ένα. Με σκότωσες. Το βλέπεις τώρα πόσο σωστά νογάς.
Αλλά σωστά δεν πράττεις για να σωθείτε εσύ και τα παιδιά σου. Αγαπάω τα παιδιά μου, άλλο με τρώει. Καθαρά είναι τα χέρια σου από αίμα. Καθαρά μου η ψυχή μου μολεμένη. Μήπως κανείς εχθρός σου έκανε μάγια. Φίλος, αφέλητά μου, αφέλητα. Μη σου φταίξε ο Οδυσσέας χωρίς να θέλει. Να μην αξιωθώ ποτέ μου να τον Μα βλάψω. τι κακό σε σπρώχνει να πεθάνεις. Άστε με να χαθώ και μη σε Δεν νοιάζει. θα σε αφήσω αν δεν μου πεις τι έχεις. Κάνεις πως κρεμιέσαι από το Και χέρι από τα μου. γόνατα δεν σε παρετάω. Ακόμη ρε, η συμφορά μου Το ανώτερη. να σε χάσει όσοι φορά χειρότερη. Θα με χάσεις, μα θα είναι για τιμή μου. Πες το λοιπόν να φύγει για τιμή σου. Φασκίζομαι βγωτήμι από τα Μόνο ντροπιάσματα. κάτω να σε περάσει ο κόσμος. Φεύγα μα το Θεό, κάσε το χέρι μου. Πάντα αφήνω τη χάρη αν δεν μου χάρεις. Πάνα μου πασιφάει. Ως τότε ξέπεσες. Το μηνότα πρώτης. Κι αριάδη αδερφούρα μου του Διόνυσου γυναίκα. Θέλεις μυρολόγα στο σόι σου. Και τρίτη εγώ. Που χάνομαι βαριόμοιρη. Φωνάζω. Πού τα λόγια σου θα φτάσουν. Παλιά η συμφορά μου, όχι καινούργια. Τίποτα πάλι δεν καταλαβαίνω. Παλιά μου, ας ήταν εσύ να πεις αυτά που εγώ φοβάμαι. Μάντης δεν είμαι να βρω αυτά που κρύβεις. Σαν τι πράγμα είναι αυτό που λέγεται έρωτας. Το πιο γλυκό. Μα και το πιο φαρμάκι. Εγώ μονάχα το φαρμάκι. Τι λες. Ερωτεύτηκες. Και ποιόνε. Ο γιο της Αμαζόνας κι ό,τι να είναι. Τον Υπόλοιπο. Εσύ τον ονομάτισες. Τι λες παιδί μου. Αβάσταγα γυναίκες είναι τούτα. Δεν μπορώ πια να ζήσω. Μισώ τη μέρα και το φως, αφού και οι γνωστικοί χωρίς να θέλουν σφάλουνε τόσο. Όπως λένε οι Κύπροι, δεν είναι όποια θεά, μα κάτι ανώτερο. Αφού τη φέδρα εμένα, το παλάτι όλους μαζί, μας αφανίζει τώρα. Τ' άκουσες. Τα γρήκησες πως έκλαιγε η βασίλισσα Τανάκουστα της πάθη. Κάλλιο να πέθαινα, παρά να καταντούσα σαν και σε. Αλιά μου, αβάσταχοι καημοί και πίκρες των θνητών τροφή. Πάει, χάθηκες μια και έβγαλες το φως τα νηστικά σου. Τι σήμερα σου μέλετε. Κακός τη στέγη μας θα πέσει. Αχ, ο θυμός της Αφροδίτης που σε σπρώχνει. Γυναίκες της Τριζίνας, όπου ζείτε στο κατόφλι της χώρας της Πελώπειας. Κάποτε στις μακρίες της νύχτας ώρες μελετούσα πώς έχουνε χαλάσει οι ανθρώποι τη ζωή τους. Και θαρώ πως δεν πράττουν το κακό από φυσικού τους, γιατί είναι μυαλωμένοι περισσότεροι. Μα πρέπει άλλη εξήγηση να βρούμε. Ξέρουμε τα καλά και τα κατέχουμε, μα δεν τα πράττουμε. Άλλοι τα βαριούνται, άλλοι όμως προτιμούν την ευχαρίστηση και όχι το πρέπειο. Και είναι δα πολλά των ανθρώπων τα ευχάριστα ελαττώματα, το καθισιό και το κουβεντολόι, και η ντροπή που είναι δυόλογιο. Η μια είναι καλή και άλλη χαλασμός. Αν στην κάθε περίσταση μπορούσαν να τα ξεχωρίσουν, τότε δυο δεν θα ήταν και γραμμένες με τα ψηφία τα ίδια. Μιας και στοχάζομαι έτσι εγώ. Κανένα φάρμακο δεν υπάρχει να μου αλλάξει την νόμη και ανάποδα να κρίνω. Και να ποιο δρόμο πήρε ο λογισμός μου. Πληγωμένη από τον έρωτα, κοιτούσα πως θα μπορούσα να τον εποφέρω τίμια χωρίς να ντροπιαστώ. Έτσι πρώτα έκρυβα τα δεινά μου και σιωπούσα. Στη γλώσσα εγώ δεν έχω εμπιστοσύνη. Ξέρει τους άλλους να ορμηνεύει και όμως κάνει κακό πολύ στον εαυτό μας. Δεύτερο, προσπαθούσα να βαστάξω όσο μπορούσα αξιόπρεπα την τρέλα μου. Γι' αυτό την πολεμούσα με τη φρόνηση. Τρίτο, αφού δεν μπορούσα να νικήσω με όλα τούτα την Κύπρη, πήρα απόφαση να σκοτωθώ. Και αυτό ήταν το καλύτερο. Αν να φαίνονται θέλω οι αρετές μου, δεν θέλω να μαθεύονται οι ντροπές μου. Ξέρω πως δεν είναι τίμια πράγματα η αρρώστια μου και οι τρόποι μου. Σαν γυναίκα είμαι ένα πλάσμα καταφρονεμένο. Τούτος ο φόβος με σκοτώνει, φίλες. Να μην βιαστώ ατιμάζοντας τον άντρα μου και τα παιδιά μου. Θέλω στην Αθήνα τη δοξασμένη ελεύθεροι πολίτες και με ελεύθερη γλώσσα να τρανεύουν και από όλους πενεμένοι για τη μάνα τους. Όσο και να είναι παλικάρι ο άντρας νιώθει πως είναι δούλος άμα ξέρει τις ντροπές του πατέρα και της μάνας. Και τούτα μοναχά στον κόσμο αξίζουνε. Συνείδηση γαλήνια, γνώμη δίκαια. Κυρά μου, εσύ
φορά σου πρώτα μου έδωκε μεγάλο φόβο κι άξα. Μα τώρα πως έσφαλα το νιώθω. Και σωστές είναι οι δεύτερες γνώμες των ανθρώπων. Τίποτα το περίσσιο και το απίσικο δεν έχεις πάθει. Της θεάς η οργή σε χτύπησε, ερωτεύτηκες, διόλου παράξενο πολύ την επαθαίνουν. Και ζητάς να πεθάνεις για έναν έρωτα. Δεν είναι λύση ο θάνατος για εκείνους που αγαπάνε ή που μένει να αγαπήσουν. Οι Κύπροι δεν βαστιέται όταν απάνω στον άνθρωπο χυθεί με όλη τη φόρα. Καλοφέρνεται στον υπάκο. Και όποιος κάνει το φανταγμένο πεισματάρι τον αρπάζει και τον ενταπεινώνει. Βρίσκεται σε όλα μέσα. Στον εφέρα, στην κυματούσα θάλασσα. Από αυτόν γίνονται όλα. Σκορπάει παντού τον έρωτα. Και από αυτόν η ζωή γενοπολιέται. Και της Ενέριοδίας ερωτεύτηκε. Και γλυκόφεγγι αυγή τον κέφαλο άρπαξε και στους θεούς τον διεβαλαντωμένοι. Και μένουν τώρα οι δυο στον ουρανό και δέχονται της μοίρας τα γραμμένα. Και εσύ δεν θα βαστάξεις. Τότε θα έπρεπε με συμφωνία να σε γεννούσε ο Κύρις σου ή να σου έδινε για 5 άλλους θεούς, αφού των τωρινών τους νόμους δεν τους δέχεσαι. Πολλοί δεν πρέπει να ακριβολογούμε. Πάψε τις κακοκεφαλιές σου. Πάψε την πεισματαρική έπαρσή σου. Την έπαρση να θέλεις μια θνητή να παραβγείς εσύ με τους αθάνατους. Βάστα γενναία το πάνω σου. Είναι θέλημα θεϊκό. Και από την αρρώστια αυτή προσπάθα να βγεις με τρόπο όσο καλά μπορείς. Υπάρχουν αιγητέματα και ξόρκια και κάτι θα βρεθεί να σε γιατρέψει. Δύσκολα οι άντρες βρίσκουν τον τρόπο. Καλά που είμαστε εμείς εδώ οι γυναίκες που κόβει το μυαλό μας. Τα ομορφόλογα. Αυτά και πολιτείες καλοκυβέρνητες και σπιτικάρι μαζί. Δεν χρειάζεται να ακούμε λόγια ευχάριστα, μα λόγια που μας φέρνουνε τιμή. Άσε τα λόγια τα μεγάλα, ανώφελα. Αν δεν είχες σε τέτοια πάθια μπλέξει κι ήσουν γυναίκα φρόνιμη, ποτέ μου δεν θα σε έσπροχνεύω στην αμαρτία. Ενώ τώρα αγωνίζομαι να σώσω τη ζωή σου. Γι' αυτό μου συγχωριέται. Για το καλό σου ανάγκη να γνιαστούμε. Το πώς θα του το πούμε όσο πιο γρήγορα. Λόγια φοβερά! Κλείστε το στόμα και τέτοιες προστιχές μην ξαναπείς. Ας είναι προστιχές. Μα για καλό σου. Προτιμότερο η πράξη που θα σώσει τη ζωή σου παρά για μια ανυπόληψη να πεθάνεις. Ναι, για το Θεό σταμάτα. Τόσο σωστά να μου τα λες στην εντροπή. Έχει αργαστεί τόσο σκληρά η ψυχή μου από τον έρωτα. Ώστε αν μου παρασταίνεις για καλά τις ντροπές, δεν ακυλήσω στο κακό που ζητάω να το ξεφύγω. Αν σκέφτεσαι έτσι, τότε να μην έσφαλες. Αλλά αν έσφαλες, τότε σ' άκουσέ με. Μικρή είναι η χάρη που ζητώ. Στο σπίτι έχω βοτάνια της αγάπης, τα ποινητικά τώρα εδώ. Χωρίς να σε ντροπιάζουν και χωρίς να σου βλάψουν το μυαλό θα σωθείς. Μονάχα μην γιοτέψεις. Φοβάμαι μήπως με χειροτερέψεις. Μα τα πάντα φοβάσαι χωρίς λόγο. Μην τίποτα μηνύσεις του Θησέα τον ιδιό. Μη σε νοιάζει. Κι όλα εγώ καλά θα τα βολέψω. Φτάνει εσύ να με βοηθήσεις. Κύπροι, αφέντησαν.
Έρωτα, απ' τα μάτια των καημός θαλάσσης κι όταν την καρδιά λαβώνεις γλύκα τη γεμίζεις. Ω μην πέσεις κατά πάνω μου κακός. Μάιτε της φωτιάς η φλόγα, μάιτε τα στροπελεγιούθια είναι σαν της Αφροδίτης της Αΐδας. Μάταια στο ποτάμι του Αλφίου και χατεμένοι των δορφών στους νέους πλησιάζουν. Μα τον πρωταφέντη έρωτα, τον πιο γλυκό κλειδοκράτη των θαλάμων της αγάπης, οι θνητοί δεν τον τιμούν. Κι εκείνος η φορά χαμός σκορπά, όπου πάει κι όπου χτυπά. Την όλη την Παρθένα την ανέγγιχτη από άντρα, και σήκωσε τη δόλια από το πατρικό της σπίτι κι όλη νέμα και φωτιά την παράδοκε στο γιο της Αλκομήνης η Αφροδίτη. Ωχ, ο γάμος με τραγούδια του θανάτου θλιβερά. Ο ιεράρχησα της Θήβας, ο της Βύρκης στόμα, δείτε πως γδικέται η Αφροδίτη. Ως του βάκχου τη μητέρα την επάντρεψε η φωτιά, να στροπελέκει στάχτη την αλήθεια. Σε σορκίζω στον έρωτα ψήσου χέρι! Μακριά τα χέρια, μη μ' αγγίζετε! Παιδί μου,
Μην πατάς τον όρκο που έκανες. Όχι στη γλώσσα με ψυχή μου ανόρκιστη. Τους φίλους σου μην καταστρέψεις για μένα. Κανένα φίλο άδικο δεν έχω. Συγχώρα φυσικό ανασφάλουν οι άνθρωποι. Οδεία! Γιατί στείλει το φως να φέρει στις γυναίκες τα φοβερά τα πλάσματα των ανδρών με τον όλεθρο. Αν ασπείρεις το ανθρώπινο το γένος ευουλήθης, δεν έπρεπε να το γεννάει η γυναίκα. Μα δίνοντας καθένα στους ναούς σου για μάλαμα, για σίδερο, για χάλκομα, το σπόρο των παιδιών του να αγοράζει ανάλογα με ό,τι πληρώνει. Κι έτσι στο σπιτικό του ελεύθερος να ζει με δίχως φιλικά. Δεύτερη ερώτημα πως η γυναίκα είναι κακό μεγάλο. Ο γονιός τη γεννάει, τη μεγαλώνει και ύστερα δίνει πρίκα να τη διώξει να γλιτώσει. Και αυτός που την επέρνει, φύτρα κακιά στο σπιτικό του βάζει. Την ομορφοστολίζει να τη χαίρεται εξοδιάζοντας όλο το βιόν στο μαύρος. Κάνει ο κουτί γυναίκα ένα σουλάχι που δεν μπορεί να βλάψει από μυαλιά. Μισό τις ξύπνες! Δεν της κάνω σπίτι μου σαν έχουν μυαλό παραπανίσιο. Σ' αυτόν όλη τη σκέψη βάζει η Κύπρη τα πιο κακούργα σχέδια. Μα οι κουτές από μυαλό λυψό δεν κάνουν τρένες. Εσύ κακοκέφαλη γυναίκα, τόλμησες να μου κάνεις προξενιά να μολύνω το πατρικό κρεβάτι. Με βρυσίσιο νεράκι να ξεπλύνω τα αυτιά μου για να βγάλω τη βρωμιά. Πώς θα έκανα τέτοια τιμία εγώ που μόνο ακούγοντάς την αμαρταίνω. Μα αυτή γυναίκα, η θεοσέβειά μου σε έσωσε. Αν δεν είχες δέσει μόρκους όλα θα τα μαρτύρα στον πατέρα. Τώρα λείπει ο Θησέας, γι' αυτό και εγώ θα φύγω από το σπίτι με το στόμα βουλωμένο. Μα σαν γυρίσω πίσω με τον πατέρα Αντάμα, ένα ειδώ τι μάτια θα σηκώσετε. Και εσύ και απέντησά σου πάνω στον πατέρα. Τη δικιά σου ξετσιποσιά την έμαθα. Να χαθείτε! Ποτέ δεν θα χορτάσω να σας μισώ γυναίκες. Κι ας βαρθούνε να με εμποδίζουν όλοι να το λέω. Γιατί οι γυναίκες πάντα είναι κακές. Για πρέπει κάποιος να τις σοφρονήσει. Για αφήστε με και εμένα να τις μάχομαι. Ω μοίρα εσύ κακόβουλη των γυναικών. Αβάσταγη. Με τέχνη πια ή με ξόρκια θα λύσω με τον κόμβο αυτόν της αμαρτίας και του κακού. Τώρα ο Θεός μας τιμωρεί. Χαίρετε γης και του ήλιου φως. Πού θε και πώς να γλίτων αυτό κακό που μ' είδε. Πού να κρυφτώ. Ποιος άνθρωπος ή ποιος Θεός θα με συντρέξει στον ξεπεσμό μου. Τώρα δεν βαστιέται τέτοια ζωή κι αλλήμωνο σε μένα. Κακούργα εσύ, χαλάστρα των δικών σου, τι μου κάνες. Άμποτε ο Δίας γενάρχης μου να σέκε και μας τροπελέκει. Στάχτη, δεν στο είχα πει για να προλάβω ειδόλια τη βουλή σου. Να μη σου φύγει λέξη για όσα τώρα να κοκκινίζω με έκανες. Μα εσύ δεν με κρατήθεις κι έτσι τώρα ατιμασμένη θα πεθάνω. Πρέπει να σοφιστώ καινούργια σχέδια τώρα. Ο νιός από το θυμό του φρενιασμένος με το δικό σου σφάλμα στον πατέρα του τη δικιά μου ντροπή θα μαρτυρήσει. Καταραμένη να σε! Κι όποιος άλλος θέλει καλός τους φίλους του να κάνει χωρίς να θέλουν και τους χαντακώνει. Έχεις δίκιο, κυρά, να κατακρίνεις το φτεξιμό μου. Η λύπη σου θολώνει το μυαλό. Κι όμως έχω δίκιο αν θέλεις κι εγώ να αντιμιλήσω. Εγώ σαν άθρεψα και σ' αγαπώ. Μα φάρμακο ζητώντας της αρρώστιας σου βρήκα ό,τι δεν ήθελα. Αν πετύχαινα τότε θα με λόγιαζες άξια πολύ. Κι έτσι είναι. Από τα αποτελέσματα κρίνονται πάντα οι πράξεις των ανθρώπων. Αυτά δεν με ησυχάζουν. Πολυλογούμε. Κι αν καλά δεν φέρθηκα, όμως υπάρχει ακόμα σωτηρία. Άφησε τα λόγια και πρωτύτερα οι τελειορμήνες σου κακιάς και πράξεις άσκοπες. Φύγε τώρα και κοίτα τη δουλειά σου. Κι εγώ θα τα πολέψω, μοναχή μου. Κι εσείς, ευγενικές καλοκυράδες της Τριζίνας, μια χάρη σας ζητώ. Μη βγάλετε μιλιά για αυτά που ακούσατε. Ορκίζομαι στην Πανσεβάσμη ανάρτιαμη του Δία τη θυγατέρα. Να μην βγάλω ποτέ στο φως και το παραμικρό. Όρκος άξιος. Εγώ με το μυαλό μου αναμετρώντας μια μονάχα λύση βρήκα τη συμφοράς μου, ώστε να αφήσω στα παιδιά μου μια τιμημένη ζήση.
Εγώ να σηκωθώ από τον ξεπεσμό μου. Δεν θα ντροπιάσω εγώ το σπιτικό μου το κριτικό. Και στου Θησέα τα μάτια μπροστά δεν θα βγω μέσχη φορτωμένη για μια παλιοζωή. Μα τι κακό έχει στο νου σου, αγιάτρευτο, κυρά μου. Να σκοτωθώ. Το πώς, εγώ το ξέρω. Μα ο θάνατός μου θα σταλθεί και κι άλλον χαλασμός. Για να μην περηφανεύεται με τα δικά μου τα παθήματα. Όταν πάθει κι αυτός τα ίδια, θα γνωστέψει. Μίλα καλά. Και εσύ παραστεκέ με όμοια καλά. Εγώ της Αφροδίτης που το χαμό μου θέλει, θα της δώσω σήμερα κιόλας την τρανή χαρά να χαλάσω για πάντα τη ζωή μου. Θύμα εγώ του κατάπικρου έρωτα μου.
Τι είναι το λιαντάρι. Από ιερό προσκύνημα γυρίζω και το σπίτι μου δεν ανοίγει τις πόρτες να με δεχτεί, να με καλωσορίσει. Μήπως άξαφνα ο γέροντας Πυθέας έπαθε τίποτα. Η μοίρα δεν χτύπησε τους γέρους, μα τα νιάτα κι αυτό θα σε πληγώσει. Μην πέθανε κανένα από τα παιδιά μου. Είναι καλά. Μας δύστηκε η γυναίκα σου. Τι! Πέθανε η γυναίκα μου και πώς. Με ένα σκηνή κρεμάστηκε η δόλια. Και για ποια στενοχώρια η συμφορά. Τόσο ξέρω. Κι εγώ ήρθα μόλις τώρα στη δυστυχιά σου αντάμα σου να κλάψω. Γιατί στεφανωμένη να έχω την κεφαλή με τα χλωρά τα φύλλα δυστυχισμένος άνθρωπος. Ανοίξτε! Ανοίξτε να ειδώ της γυναικός μου την πικρή την όψη. Ο θάνατος της με θανάτωσε. Είμαι σ' όλη τη χώρα ο πιο δυστυχός. Ποιος δαίμονας κακός στο σπιτικό μου και μένα με σκιανή ποταμός λέρωσε.
Αζώητη η ζήση μου τώρα. Τι μεγάλη φουρτούνα που μου έπαιξε. Με τι λόγια να κλάψω ακριβή μου τη βαριά σου τη μοίρα ο κακότυχος. Μου πήγε σαν μπουλάκι από τα χέρια και βρέθηκε στον άδειο με ένα πείγμα. Για μαύρη μοίρα την καρδιά της θανάσιμα χτύπησε. Κανένας δεν μιλάει. Και τι το τρέφω τόσο πλήθος κλάβου στο παλάτι μου. Τρίσαλιά μου από λίπαθος. Τέτοια συμφορά δεν την πρόσμενα σπίτι μου. Ρημάδι το παλάτι και τα παιδιά πεντάρπατα. Δυστυχισμένε αφέντη εσύ. Το σπίτι σου μεγάλη το χτύπησε νησιφορά. Τα μάτια μου πλημμύρισαν από τα δάκρυα τα πολλά. Και τρέμω πιο πολύ για τα μελούμενα. Τι είναι αυτό το γράμμα. Κανένα κακό καινούριο μας μιλάει ή κάτι παραγγέλνει σε με και τα παιδιά μας. Ησύχασε άμυρη. Άλλη γυναίκα δεν θα μπει στο κρεβάτι του Θησέα. Άλλο πάλι θεωτικό χτύπημα μας βρήκε. Τώρα είναι αζώητη η ζωή μου. Πάει, χαλάστηκε του αφέντη μας το σπίτι. Λυπήσου Θεέ μου, μη μας το πρελήσεις. Τα παρακάλια μου άκουτα. Μαντεύω κακό μεγάλο από κακά σημάδια. Συμφορέσει μια πάνω στην άλλη, αβάσταγη κι ανίποτη η καινούρια. Τι πράγμα, δεν μου αστέκει να τα ακούσω. Φωνάζει τρομερά η γραφή. Φωνάζει! Πού να φύγω να σωθώ από το χτύπημα τα σήκωτο. Πάλι. Χάθηκα. Θανάσιμο είναι μυρολόι για με το δύστιχο τούτο το γράμμα. Πολύ κακό μηνάει αυτός ο λόγος. Δεν θα κρατήσει το στόμα μου τούτο το ολέθριο τα ξεπέραστο ντρόπιασμα ο πόλη. Να πλώσει χέρι τόλμησε ο υπόλοιπος με τη βία στο κρεβάτι μου, χωρίς τα άγγιο το μάτι του Δία να φοβηθεί. Πατέρα Ποσειδώνα, μου έχεις τάξει 3 πράγματα αν ζητήσω να μου δώσεις. Κάνε μου τώρα τούτο, να σκοτώσεις το γιο μου πριν τελειώσει τούτη η ημέρα. Βασιλιά, πάρε πίσω την κατάρα σου, γιατί θα δεις μια μέρα πως γελάστηκε. Ή ο Ποσειδώνας θα τον στείλει νεκρό στον κάτω κόσμο ακούοντας την κατάρα μου, ή διωγμένος σε ξένες χώρες θα πλαγιέται ξένος, ώσπου ο θλιβερός του ο βίος να τελειώσει. Μανάτονε, στην ώρα φτάνει ο γιος σου ο Υπόλοιπος. Χαλάρωσε Θησέα την οργή σου και σκέψε το καλύτερο για σένα και το σπίτι σου. Πατέρα, άκουσα τις φωνές σου και ήρθα τρέχοντας. Μα δεν ξέρω γιατί βαριοστενάζεις και να το μάθω θέλω από το στόμα σου. Βλέπω τη γυναίκα σου νεκρή. Μα τώρα να την άφησα. Δεν είναι πολύς καιρός αφού βλέπε το φως. Την άπαθε και με ποιον τρόπο πέθανε. Θέλω από σε πατέρα να το μάθω. Σωπαίνεις. Η σιωπή δεν φελάσε τέτοιες ώρες. Κι είναι άδικο τα πάθια σου να κρύβεις από τους φίλους και κάτι παραπάνω από φίλους. Άνθρωποι, είναι πολλά τα μάταια λάθη σας. Αμέτρητες οι τέχνες που μαθαίνετε κι όλα τα βρίσκετε, όλα τα σοφίζεστε. Κι ένα μονάχα δεν το ξέρετε κι ούτε το αναζητήσατε ως τα τώρα. Γνώση να βάζετε σε εκείνους που δεν έχουν. Θα έπρεπε να είναι φοβερά πιδέξιος εκείνους που θα ανάγκαζε τους άμυαλους να βάλουν μυαλό. Φοβάμαι μήπως τα παραλέσει από τον πόνο. Θα έπρεπε κάποιο φανερό σημάδι να έχουν οι άνθρωποι. Να ξεχωρίζουν τον ψεύτη φίλο από τον αληθινό. Και να έχουν και δυο λαγιά. Την τίμια και την άλλη όποια και να είναι. Για να μπορεί να ξεσκεπάζει η τίμια την κακόβουλη που μας απατά. Με κάνουν τα χάματα παράτερα, τα ξέφρανα τα λόγια σου. Μην κάποιος από τους φίλους με έχει κακοβάλει στα αυτιά σου και αδικέμαι τώρα αθώος. Ως πού μπορεί να φτάσει του ανθρώπου η πονηριά. Ως πού το θράσος του τραβάει πια την αντροπιά του. Αν έτσι πάμε και παραφουσκώνει κάτι από τη μια γενιά στην άλλη και ξεπερνάει ο δεύτερος τον πρώτον στην πανουργία, τότε οι θεοί κι άλλη μια γη σε τούτη να προσθέσουν, να χωράει τους κακούς και διαστρεμένους. Κοιτάξτε τον εκεί. Γέννημα θραματικό μου τη δικιά μου την κλίνη εντρόπιασε και μαρτυρήθηκε από την νεκρή την ίδια. Γύρνα λοιπόν ο καταμολεμένος και δείξε στον πατέρα σου το πρόσωπο. Εσύ ήσουνα λοιπόν άντρας ανώτερος που έκανε συντροφιά με τους θεούς
Ο Φρόνιμος και Πάναγνος εσύ. Δεν τις πιστεύω εγώ τις παιδεσκές σου, γιατί τώρα πιάστηκες. Μακριά φωνάζω από τους τέτοιους. Πάνε κυνήγι μάγια πρόφαση. Μα κρύβουνε σχρές βουλές μες στην ψυχή τους. Κοίτα. Περπατούν. Θα δεις πως θα γλιτώσεις. Το πτώμα τούτο σάβραξε πανάτι είναι. Ποια λόγια κι όρκοι ανώτεροι από το πτώμα θα μπορούσαν το φταίχτη να φορώσουν. Και τι θα πεις, το ξέρω. Σε μισούσε γιατί σου νόθω τέκνο μου και νόθοι από γεννησιμιού τους πάντα μάχονται τα γνήσια τέκνα. Για μια τέτοια λέκτορα τόσο φτηνά θα πουλε τη ζωή της, που είναι το πιο πολύτιμο αγαθό. Όμως, γιατί να αντιθηκέμαι μαζί σου με τα λόγια που είναι κρίκητε μπροστά μας μάρτυρας ατράντακτος. Τσακίσου από τη χώρα όσο πιο γρήγορα. Κι ούτε να πας τη Θεόπτη στην Αθήνα, κι ούτε τα σύνορά μας να πατήσεις όπου τα διαφεντεύει το κοντάρι μου. Αν δεν σε τιμωρήσω για ό,τι μου έκανες, ο Σύνης ο κακούργος στον Ισθμό ποτές δεν θα βολόγαε πως τον σκότωσα, μα καφιέμαι του βρόντου. Μήτε οι βράχοι του σκύρωνα κατάντικρα στη θάλασσα θα μαρτυρούσαν πόσο είναι το χέρι μου βαρύ για τους κακούργους. Δεν τολμώ να πω κανέναν άνθρωπο καλότυχο, μια κι όσοι είναι ψηλά χάμουν γκρανίζονται. Πατέρα, η μάνητά σου και το ξέπαρμα του νου σου, φοβερά. Εγώ είμαι αδέξιος να μιλάω στον κόσμο, αλλά σε λιγοστούς και συνομήλικους τα καταφέρνω πιο καλά. Κι έτσι είναι. Μπροστά στους γνωστικούς οι τυποτένοι τα χάνουν, μας τον όχλο και να ειδάνε. Όμως ανάγκη αφού με βρήκε τέτοια κακοτυχιά τη γλώσσα μου να λύσω. Και πρώτα από την πλάγια σου φοβέρα θα αρχίσω. Πως χωρίς να αντιμιλήσω θα με χαλάσεις. Κοίταξε το ηλιοφως. Κοίτα τη χώρα. Μέσα σε αυτά κανείς δεν γεννήθη πιο φρόνιμος. Και εσύ ασταρνιέσαι. Και πρώτα ξέρω τα θεία να σέβομαι. Κατόπιν έχω φίλους που τα αντικομισούνε και ντρέπονται να κάνουν ή να λένε πράγματα αισχρά. Και μήτε ανταποδίδουν το κακό σας τους το έχουν συνήθιο. Τους φίλους μου δεν τους γελάω. Τίμιος είμαι κοντά τους ή μακριά τους. Και ένα πράγμα ποτέ μου δεν το γνώρισα. Αυτό που τώρα εσύ με κακοβάνεις. Τη γυναίκα. Το σώμα μου στα σήμερα αμόλευτο. Δεν ξέρω αυτή την πράξη παρά από ζωγραφιές και από κουβέντες. Δεν μου αρέσουν αυτά, δεν τα προσέχω. Γιατί κρατώ παρθένα την ψυχή μου. Η αγνότητά μου αν δεν σε πείθει, τότε πρέπει εσύ να μου δείξεις πως σε χάλασα. Μήπως ήταν από όλες τις γυναίκες η ομορφότερη, ή μήπως και στοχάστηκα να την επαντρεχτώ και έτσι να γίνω του θρόνου κληρονόμος. Αλλά τόσο είμαι μωρός χωρίς καθόλου γνώση. Ή θα μου πεις γλυκό το βασιλίκι, για γνωστικούς καθόλου. Όσοι αγαπάνε να μοναρχεύουν το μυαλό τους χάλασε. Εγώ ένα πράγμα θέλω, να πρωτεύω στα ελληνικά αγωνίσματα και να είμαι στην πολιτεία ο δεύτερος, με φίλους γκαρδιακούς να χαίρομαι τη ζήση και ό,τι θέλω να κάνω χωρίς κίνδυνο. Και αυτό είναι πιο γλυκό από το βασιλίκι. Όλα σου τα είπα και ένα λείπε τούτο. Αν είχα κάποιον που να μαρτυρήσει ποιος είμαι και αν με τούτη ζωντανή κρινόμουν, τότε θα βλέπεις εξετάζοντας τα πράγματα αν είμαι φταίχτης. Και τώρα, αμώνω εγώ στον όρκιο Δία, στη μάνα γης, πως τόσο δεν άγγιξα το στεφάνι σου. Μήτε το βουλήθηκα, μήτε μου πέρασε από τον ποτέ. Καταραμένος κάτιμος να πέθανα. Αλήτης δοθεκείται άπατρης άστεγος. Και μήτε γης και πέλαο να δεχτούνε το κουφάρι μου αν είμαι εγώ κακός. Αν από κάποιο φόβο αυτή σκοτώθηκε δεν το ξέρω και δεν μου πέφτει λόγος. Αν δεν μπόρεσε να είναι φρόνιμη όμως φρόνιμα έπραξε. Εμένα η φρονιμάδα μου καθόλου δεν μου βγήκε σε καλό. Τα λόγια σου την κατηγόρια γκρέμισαν και έδωσες όρκους την πιο φλέρια απόδειξη. Λοιπόν, δεν είναι γεννημένος πλάνος και απατεώνας. Ζητάει με τα γλυκόλογα την ψυχή μου να ησυχάσει. Αυτός που ατίμασε εμένα, το γονιό του. Πατέρα, δεν σε καταλαβαίνω. Αν σ' είχα γιώκη μου εγώ πατέρα σου και τόλμαες να αγγίξεις τη γυναίκα μου, θα σε σκότωνα. Δεν θα σε τιμωρούσα με εξορία. Τέτοια ποινή σου πρέπει. Εξορισμένος μακριά από την πατρίδα θα λυτεύεις. Σε ξένη γης θα ρεύεις όλο πίκρας. Και αυτή είναι η πληρωμή της ατιμίας σου. Τι πας να κάνεις. Δεν αφήνεις τον καιρό να βοηθήσει την αλήθεια. Κι έτσι με διώχνεις από την πατρίδα. Πέρα από τον πόντο και από το Ατλαντικού τα τέρματα αν μπορούσα θα σε γκρέμιζα.
τόσο πολύ σε μίσησα. Αμυδόρκους μήδα απόδειξες και μήτε μάντιδες λογαριάζεις και με διώχνεις άκρητον απ' τη χώρα. Το γράμμα τούτο δεν έχει ανάγκη από μαντέματα, κοφτά σε καταδίκασε. Τα όρνια που απάνω από το κεφάλι μας περνάνε. Να πάμε στο καλό. Γιατί Θεοί μου τη γλώσσα μου δεν λύνω, αφού κι εσείς που πάντα σας τιμώ δεν με βοηθάτε. Όχι. Μ' ό,τι κι αν κάνω δεν θα πείσω τον πατέρα. Μάταια θα πατούσα τους όρκους μου. Πώς με σκοτώνει αυτή σου η ψεύτικη θεοσέβεια. Φεύγα από τη χώρα εδώ τη ματρική σου. Για πού? Ποιος ξένος θα με βάσει στη σπίτι του που τέτοια με βαραίνει κατηγόρια. Όποιος του αρέσει να περιμαζεύει αυτούς που ατιμάζουν τις γυναίκες. Αλλήμου. Κατάκανα το χτύπημα. Μου έρχεται κλάμα να με περνάς για τέτοιον. Τότε έπρεπε να κλαις και να στενάζεις. Που τόλμες να τιμάσεις τον πατέρα σου. Εσύ παλάτι! Να βγάζες φωνή να μαρτυρούσες πως δεν είμαι φταίχτης. Καταφεύγεις τους άλλανους μαρτύρους. Μας σε καταμεινούνε τα έργα σου. Και δίχως να μιλάνε. Όχι, να μπορούσα αντικριστά να βάλω τον ίδιο με αυτό. Να τον εβλέπω να κλαίει τα βάσανά μου. Προτιμάς να σώσεις τον εαυτό σου. Παρά το γονιό που σε γέννησε να σέβεσαι. Αχ, μάνα μου. Κι αχ, κακογεννήτρα. Κανείς δικός μου να μην είναι νόθος. Τραβάτε τον ρογκούλι. Δεν ακούτε το συνόρα που τον εδιάχνω ξένο. Πολύ θα κλάψει όπου μ' αγγίξει. Άι, όλα πια τελειώσαν δυστυχιά μου. Κατέχω την αλήθεια, μα δεν ξέρω πώς να την πω. Συντρόφισά με εσείς τα κυνήγια και τρισαγαπημένη της λιτός τη γατέρα. Φεύγω εξόριστος από την ξακουσμένη Αθήνα. Χαίρε γη του Ερεχθέα και πόλη, κι όμοια χαίρε ο χώρα της Τριζίνας, που χαρίζει στα νιάτα καλοζώη στην ευτυχία. Στερνή φορά σε βλέπω και σου κρέμω. Εμπρός συντόπιοι συνομιλικοί μου. Χαιρετάτε με και ξεπροβοδίστε, γιατί άλλον δεν θα ειδείτε προνημότερο από μένα στο πείσμα του πατέρα μου. Καρδιά μου Θεή, άμα λογιάζω το πόσο μας γνιάζεστε. Όμως η πίστη μου ετούτη φεύγει σαν βλέπω του ανθρώπου τη μοίρα. Έργα τα πάθη, τα πάντα να αλλάζουν. Κι όλο και πιο παραδέρνει η ζωή μας. Κι όλο πληθαίνουνε πίκρες και βάσανα. Αχ, να μου δίναν οι αθάνατοι γεια,
τύχη και βιός και καρδιά να μαράζονται, κι όχι μαγείριστη γνώμη ή λαθεμένη. Καλότροπα πάντα να είχα συνήθεια, κι ο άστατος βίος όταν αλλάζει να μην με πληγώνει, κι όλα τα χρόνια μου να είναι χαρούμενα. Θόλωσε ο νους μου να βλέπω η φτωχιά. Τ' άστρο σου Ελλάδα να φεύγει το λόλαμπρο σ' άλλη είναι χώρα τα δίκου. Το διώξε βλέπω θυμός του πατέρα. Γεια σου αμμουδιά της Τριζίνας και Λόγγι. Γεια σας κυνήγια με σβέρτα σκυλιά. Πάντα μαζί με την πάναχνη αρτέλιδα. Μάιδε καβάλα θα τρέχεις εδώ, σε άτια βενέτικα πάνω κι ασέλωτα. Μάιδε θα χουν στο παλάτι τάξια τραγούδια της άγρυπνης λύρας. Μάιδε ανθοστέφανα η Άρτεμη τάχη, σαν ξαποσταίνεις του δάσου τη χλόη. Μάιδε οι κοπέλες λαχτάρες στενάχουνε. Εγώ για σένα η άμυρη μου μοίρα με κλάματα όλο θα περνά. Δύστιχη μάνα, γέννησες ανώφελα τέτοιον γιο. Με σας έχω παράπονο αλιά και τρισαλιά μου αθάνατη. Και εσείς προστάτησες τον γάμον χάριτες, πώς τον διώχνετε από το σπίτι το πατρικό του αφού δεν έφτεξε. Γυναίκες, που να βρω το βασιλιά της χώρας στο Οδυσσέα. Πείτε μου αν ξέρετε, άραγες να είναι μέσα στο παλάτι. Να, βγαίνει από το παλάτι. Οδυσσέα, σου φέρνω θλιβερό μαντάτο. Για σε, για τους πολίτες της Αθήνας. Τόσοι στη χώρα ζουνε της Τριζίνας. Μικρέ, κι άλλη συμφορά της βρήκε τις δυο γειτονικές μας πολιτείες. Κοντολογής, πια δεν υπάρχει υπόλοιπος. Βλέπει ακόμα το φως, μα ξεψυχάει. Με φως! Μη και τον χάλασε κανένας άλλος που την κυρά του την αδίμασε, καθώς και τη δικιά μου. Το δικό του τα μάξι τον εσκότωσε. Οι κατάρες του στο θαλασσόθεο Ποσειδώνα πιάσανε. Ω Ποσειδώνα! Αλήθεια είσαι ο πατέρας μου αφού την κατάρα μου την εισάκουσες. Πώς σκοτώθηκε, πες μου. Πώς το ρόπαλο της δίκης βρήκε τον ετοιμαστή μου. Κοντά το κυματόδαρπο ακρογιάλι, με την ξύστρα τις σχέτες των αλόγων χτενίζαμε και κλαίγαμε. Γιατί ήρθε κάποιος μαντατοφόρος και μας είπε πως από σένα ο υπόλοιπος διωγμένος δεν θα ξαναπατήσει στην πατρίδα. Και να το, ήρθε στα ακρογιάλι ο ίδιος, κλαίοντας κι αυτός, και πίσω δε του πλήθος φίλοι του συνομήλικοι ακολουθούσαν. Κι όταν με τον καιρό να σκούζει εκόπασε, τι παραπέρνω, λέει, θα υποταχθώ στη διάτα του πατέρα μου. Εσείς δούλοι τα ζυγοφόρα τάρματα ετοιμάστε. Πάει, χάθηκε για μένα τούτη η χώρα. Βάλαμε ευθύ στα δυνατά μας όλοι. Και πιο γρήγορα πόσο να το πεις πλάι στον αφέντη τα λογά του στήσαμε. Γι' αυτό σαρπάει τα γέμνια από το στεφάνι τα μαξιού και πηδάει στέρεα μέσα. Και ασκώνοντας ψηλά τα χέρια φώναξε. Δία, να μη σώσω αν έφταξα σε τίποτα. Κι αν ποτέ ο πατέρας να το νιώσει, πεθάνω ή ζήσω, την πολύ μ' αδίκησε. Και παίρνοντας το καμουτσί στο χέρι χτύπησε τα λογά του. Εμείς τα πλάγια τα μαξιού τον αφέντη ακολουθούσαμε, στον δρόμο που ίσα πιένει Άργος και Πίδαυρα. Σαν βγήκαμε ανοιχτά, πέρα από τα σύνορα, σε ένα κρογιάλι απόμερο, απλωμένο στον κόλπο κάτω το σαρονικό, βαρύ βουητό ξεκύπτει από τα σπλάχνα της γης, σαν ένα στραπόμπροντο του Δία, που ήταν φρίκε να τα ακούσει. Τα λόγα τα σηκώσαν τα κεφάλια τους ολόρθα με στυλωμένα αυτιά, και τότε μαζί μας έπιασε μια δυνατή τρομάρα. Πού ήθελε να ερχόταν τούτο το κακό.
Κι στρέψαμε τα μάτια προς τα κρόγιαλο το θαλασσόκτυπο, είδαμε ένα κύμα θεωτικό, στα μεσούρανα υψωμένο, που μας πήρε από τα μάτια τον κρεμό του Σκύρονα, του Ασκρυπιού τον βράχο και τον Ισθμό. Κατόπιν φουσκωμένο και αφροκοπώντας γύρω, προχωρούσε από του πελάγου τον άνεμο σπρωγμένο με κλαπαγί προς τα κορθαλάσσι, όπου περνούσε το τετράλογο ταμάξι. Και φτύσιμα νεμορούφουλα και αντάρα, ξέρες έξω έναν τάβρο, άγριο τέρας, που τράνταξε με μουγκριτά τη γης, να τη βομβούσε φοβερά. Μάτια δεν αντέχαν να βλέπουν τέτοιο πράγμα τρομερό. Σηκωστήκανε τα ρόγατα και ο Φέντης μαθημένος στη συνήθεια τους τράβηξε τα λουριά τους με τα χέρια και τα άσχερε όπως έρνει τα κουπιά του ναυτικός και του χορνιού το βάρος το όριξε προς τα πίσω. Τότε στάλογα τα πυροδουλεμένα χαϊνάρια τους δακάνοντας το βάλα στην τρεχάλα χωρίς να λογαριάσουν τη μόνη του καπετάνιου κι ούτε τα λουριά τους κι ούτε τα μάξι των μορφοδεμένων. Κι όσο σε μαλακότοπον τον ίσο τραβούσε δρόμο καπετάνιος, τόσο του βγαινε προς το τάβρος και τρομάζοντας τ' άλογα του το γύριζαν πίσω. Κι όταν σε βράχια ξέφερνα κοιμούσαν, βουβός πίσω ακολούθαγε ο τάβρος, ως που είχανε τα μάξι να τρακάρει σε μια κοτρώνα και το τσάκισε. Όλα θρούψαλα πάνω τυλαχτήκαν. Τα φάλια των τροχών, τα σιδερόκαρπα των αξονιών. Κι αυτός ο δύστιχος, μπερδεμένος με στάλη τα λουριά του, γυρνότανε με το κεφάλι μπρος, με σάρκες πατωμένες προς τα βράχια. Κι ήτανε φρίκητα ξαφνικά. Άνοδα, σταματάτε, εγώ σας έτρεφα, μη με σκοτώστε. Ο πατρική κατάρα, δεν θα τρέξει κανένας για να σώσει το αξιότερον από όλους παλικάρι. Τρέξαν πολλοί, μα δεν τον επροφθαίναν. Και κατόπια μας πάσαν τα λουριά του, δεν ξέρω πώς. Ελήφθηκε και πέφτυξε ψυχώντας με λιγοστήν ανάσα. Τα λόγατα αφανίστηκαν. Ο τάβρος το ολέθριο τέρας. Τα κατάπιε η γης. Δεν είμαι δούλος του σπιτιού σου, αφέντη. Ποτέ δεν θα μπορέσω να πιστέψω πως άνθρωπος κακός ήταν ο γιος σου. Θα εγκρεμαστεί των γυναικών η φάρα ολάκερη. Κι αν όλα τα πευκόδας απ' τις ίδιες πλάκες γίνουνε και γράφουν το εναντίο, εγώ τη γνώμη δεν αλλάζω. Ξέρω καλά πως είναι αυλή καρδιά. Καινούριες πάλι συμφορές. Κανένας δεν ξεφεύγει από το γραφτό του. Για αυτά που άκουσα, χάρηκα από σας. Μα και τρέχουμε και τους θεούς κι αυτόν, γιατί δεν σπλάκουν. Και έτσι για τα σκληρά παθήματά του δεν νιώθω ούτε χαράμα ούτε και λίγο. Και τώρα αν τον φέρουμε στο σπίτι το δύστιχο. Ή πες μας τι να κάνουμε για να σε ευχαριστήσουμε. Ακούσε εμένα. Δεν πρέπει να φερθείς σκληρά στο γιο σου. Για φέρτε το, να τον δω κατάματα που αργέται πως μου αφήμασε την κλίνη. Θα τον αποστομώσουν, τα δικά μου τα λόγια και τον θεώνει η τιμωρία. Τι κυβερνάς το Κύπρι! Αντάμασου ένα πρόχειρο προγιώσου του τυλίγει με την κορυφή φτερούκα του! Χυμάει στη γη! Τη θάλασσα τη μακρύ την αλούσα! Τα φάντερα χρυσόφωτος μαγεύει και στελές! Αγρίμια των βουνών! Το ζωντανά της θάλασσα! Πάσα η στεριά δεν πρέπει! Και το βράδυ του ήλγαψη το βλέπει ολόκληρο! Και τους ανθρώπους! Τώρα εσύ ολοκληρώνει το Αφροδίτη! Τον υγιό σε προστάζω να ακούσεις. Της γλιτώστη γατέρα η Αρτέμιδα σου μιλάω. Ως Θησέα καταδείχθηκε με αυτά που κάνες χαίρεσαι. Πως έτσι ανώθια το τέκνο σου σκότωσες.
Τις ψευκές της γυναίκας σου πίστεψες για ένα κρίμα φανέρωτο. Τώρα αμαρτία φοβερή σε βαραίνει. Πώς δεχόνεσαι μέσα στα τάρταρα την τροπή σου να κρύψεις και πώς δεν αλλάζεις μορφή και πετούμενος στα ψηλά του ουρανού να ξεφύγεις από τα βάσταγο μόλεμα. Χαλιά σου! Με τους δίκιους ανθρώπους να ζήσεις δεν μπορείς από τώρα και μπρος. Έτρεξα εγώ του γιού σου να αποδείξω την αγνότητα και την τρέλα της φέρας. Ξαφνικά την εκέντρισε η Θεά που την παραμισούμε όσοι αγαπάμε την Παρθενιά και αγάπησε το γιο σου. Προσπαθούσε η δόλια να νικήσει το πάθος με τη φρόνηση. Μα η Νένα, χωρίς να τη ρωτήσει, πήγε στο γιο σου με φύτρα της αγάπης. Κι αυτό που τον όχισε να το έχει μυστικό. Κι αυτός, ήμια ψυχή, δεν τον επάτησε τον όρκο του κι όταν εσύ τον έβρισες. Γιατί ήταν πιστός και θεοφοβούμενος. Αυτή από φόβο μην ξεσκεπαστεί, γράφοντάς σου το ψεύτικο της γράμμα τα πάτησε και χάλασε στο γιο σου πιασμένο στην παγίδα του. Ξεχνάς τη Θέα πως στα χέρια σου κρατούσες από το γονιό σου 3 αληθινά ταξίματα και τώρα εσύ πανάφλιε το αμόλυσες ενάντια στο παιδί σου κι όχι σε ξένο ενάντια. Και ο πατέρας σου ο θαλασσόφεος βάσταξε το λόγο του και σου έκανε το θέλημα. Μα ελόγου σου σε εκείνον και σε μένα εφάνεις φεύγεις, γιατί δεν περίμενες απόδειξη και μάντι τον απόκριση. Δεν ξέτασες το ζήτημα, δεν έβαλες καιρό να αποφασίσεις, αλλά τυφλός το γιο σου εκαταράστης και τον σκότωσες. Ας πεθάνω, δεσποινά μου. Η Κύπρη τα θέλε όλα τούτα που γεννήκαν για να χορτάσει το θυμό της. Νόμος είναι σε εμάς τους αθανάτους, όταν ένας θελήσει κάτι, οι άλλοι να πέχουν και να μην αντιπράττουν σ' ό,τι κάνει. Μάθε το. Αν δεν φοβόμουν το Δία, τέτοια ντροπή ποτέ δεν θα την πάθαινα να αφήσω να πεθάνει ο πιο ακριβός μου. Μα όταν αυτός θα βρίσκεται στα μαύρα της γης σκοτάδια, δεν θα μείνει απλήρωτος της Κύπρης ο θυμός που τον κυνήγησε γιατί ήταν πιστός μου και παρθένος. Με το ίδιο μου το χέρι, κάποιον άλλον που τον πολύ αγαπάω πρώτον από όλους, θα τον χτυπήσει αλάφα στη σαγίδα μου. Δεν χαίρονται οι θεοί όντας πεθαίνουν ανθρώποι ευλαβικοί, μα τους κακούς τους τιμωρούν. Και σπίτι και παιδιά. Ο κακότυχος έρχεται. Να τον, με τις άρκες κομμάτια, το κεφάλι σκασμένο. Τι πόνο στο παλάτι και πένθος διπλό, από σας ο Θεή μου σταλμένο. Θα βλέπεις τα πάθια μου, Δία. Να είμαι εγώ το σεμνό παλικάρι, θεοφοβούμενος, που σε αρετή και πίστη όλους ξεπερνούσα. Για τον Άδη τραβάω, για τα γύριστο το ταξίδι και χάνω για πάντα τη ζωή. Κι όλοι κόποι χαμένοι όσους έκανα, να στηρίξω στην ψυχή των θνητών την ευσέβεια. Ω γονεί μου κατάρανε λέγει, κι ο προγόνι παμπάλεϊ, στο κρίμα μου τιμένη. Από σας εξεκίνησε το κακό που με βρήκε τον αθώο, που δεν έφτεξα τίποτα. Απ' τα βάσταγα πάθια με τούτα δεν μπορώ να ξεφύγω. Μόνο του Άδη η κατάμαυρη νύχτα να με κοίμιζε θέλω. Δυστυχέ, οι φορές φυκτά στριφάξανε και της ψυχής σου η αγνότητα σταφάνισε. Αυτό είναι τούτο. Οσμίζουμε την παρουσία Θεού κι οι πόνοι του κορμιού μου μαλακώσανε. Μην είναι εδώ η Αρτέμιδα η Παρθένα. Εγώ είμαι η αγαπημένη σου η Θεά. Αχ, βλέπεις δεσποινά μου που κατάντησα. Το βλέπω. Μα δεν κάνει η Θεή να κλάψω. Πάει ο συγκυνηγός σου και υπηρέτης σου. Όχι, γιατί μες στην καρδιά μου μένει. Πάει ο αλογάρι σου. Πάει των αγαλμάτων σου ο φύλακας. Η Κύπρη έτσι το θέλησε. Το ξέρω πως αυτή με σκότωσε. Η αρετή σου την επρόσβαλε, σοκτρέφτηκε. Αυτή μια τρεις μαζί βλέπω μας χάλασε. Εσένα, το γονιό σου, η γυναίκα. Και του γονιού μου κλαίω τη συμφορά. Τον απάντησε θέλημα θεϊκό. Δύστιχε πατέρα μου τα πούπαθες. Παιδί μου, δεν μη θέλω πια τη ζωή.
Λέω πιο πολύ για το δικό σου λάθος παρά για το δικό μου το χαμό. Αν ποτέ εγώ να πέθαινα στη θέση σου. Ω κατάρες του Ποσειδώνα δώρο. Ποτέ μη μου βγαίναν αυτά ψήλοι. Θα με σκότωνες πάλι από το θυμό σου. Μου είχαν θολώσει το μυαλό οι θεοί. Αλίμονο, ας μπορούσαν των ανθρώπων οι κατάρες να πιάνουν τους θεούς. Φτάνει! Εσένα για τα πάθη σου, καλέ μου. Θα σου δώσω στην πόλη της Τριβίνας τρανές τιμές. Τα ανήπαντρα κορίτσια αφρικού στεφανοθούνε, στα μαλλιά τους για χάρη σου να κόκκινε, και θα έχεις τα κλάματά τους προσφορά σου αιώνια. Παντοτινά για σένα οι παρθένες θα φτιάχνουνε τραγούδια, και το πάθος για σέ της φέδρας δεν θα ξεχαστεί. Καλέ μου υπόλοιπε, για το γονιό σου κάκια μην κρατάς. Το ξέρεις πως σημείωσε η θανάτωση. Κι είναι φυσικό άμα οι θεοί το θέλουν, η θεμητή να σφάλουνε. Χαίρε, εγώ δεν στέκει να θωρώ νεκρούς και μη καραμολεύει τα μάτια μου η ανάσα του θανάτου. Χαίρε κι εσύ παρθένα ευτυχισμένη. Κι άμποτε τη μεγάλη μας αγάπη χωρίς λύπη να την εστερηθείς. Κι αφού το θέλεις για το γονιό μου έσβησα την έχτρητα. Πάντα μου σε υπάκουγα. Σκοτάδι σκέπασε τα μάτια μου. Πατέρα, βάστα το κορμί μου ολόθο. Τι πόνο μου δίνεις το βαριό μου. Πάρεις βήμα. Θωρώ του άδει τις πύλες. Κι αφήνεις ασυγχώρετο το κρίμα μου. Όχι. Σε ελευθερώνω από το φόνο. Τι λες? Με ελευθερώνεις από το αίμα. Μάρτυράς μου η Παρτέρα η Σαγητεύτρα. Πόσο καλός παιδί στον πατέρα σου. Ας ήταν όμοια και τα γνήσια τέκνα σου. Πόσο αγαθή και βλαβική η καρδιά σου. Πατέρα μου έχει γεια. Και πάλι γεια. Βάστα παιδί μου. Μη με παρατήσεις. Δεν αντέχω πατέρα. Σκέπασέ μου το πρόσωπο με πέτνα. Ω, δοξασμένη Αθήνα, και εσύ χώρα του Πέλοπα, το τι λεβέντη χάνεται. Και να θυμάμαι Κύπρη, το μεγάλο κακό που μου έχεις κάνει.